Θέλω να μου πεις γιατί ήρθατε σήμερα εδώ. Σήμερα μαζευτήκαμε εδώ για να τιμήσουμε έναν άνθρωπο που βοήθησε πολύ τον τόπο μας, τον Εθνό Ιερομάρτυρα Εμιλιανό, ο οποίος προσέφερε πολλά στον τόπο μας, βοήθησε γενικώς τα γρεβενά σαν τόπους να αναπτυχθούν και πνευματικά και από όλες τις πλευρές, και ήταν ένας άνθρωπος που δεν ενδιαφερόταν μόνο για την κοινότητα των γρεβενών, αλλά και για όλους τους ανθρώπους επαρχής γενικότερα. Και γι' αυτό μαζευτήκαμε σήμερα εδώ για να τον τιμήσουμε σε αυτόν τον ιερό τόπο, εδώ που τον βρήκανε σφαγιασμένο, και εδώ πέρα βλέπουμε επίσης και το κοινοτάφιό του. Και έτσι μπορούμε εδώ να ερχόμαστε κάθε χρόνο και να τον τιμούμε αυτή την ήρθα. Θέλω να μας πείτε γιατί ήρθατε σήμερα εδώ. Για τον Εμιλιανό και τη Μακεδονία μας. Τι σημαίνει για σένα ο Εμιλιανός? Για μένα σαν Μακεδόνας και σαν Γρεβενιώτης που είμαι, πιστεύω ότι ο Εμιλιανός δεν είναι απλά ένας εθνομάρτυρας, είναι ένας Άγιος όπου πρέπει όλοι να τιμούμε και πρέπει να έχουμε στις καρδιές μας. Μάρτων δικαίωτε τελειωμένων, καστικάς τον δούλο σου σώτερ ανάπαυσον, φιλάτωματάσι στη Μακαρία ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε, εις την κατάπαυσή σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τα ψυχά στον δούλο σου, ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατος. Ανάσταση, ζωή και η ανάπαυση των κειμένων δούλων σου, Εμιλιανού Αρχιερέως, Δημητρίου Διακόνου και Αθανασίου, Χριστέ ο Θεός ημών και ζή την δόξα να αναπέμπομε. Αιωνία. Αυτούς και δεν τους ξεχνούμε για τον αγώνα αυτών που έκαναν για την ελευθερία της πατρίδος και της πίστεώς μας. Σήμερα δεν είναι κοντά μας και ο Σεβασμιότατος που λόγω ότι είναι μέλος της Ιεράς Συνόδου βρίσκεται στην Αθήνα για τις εργασίες της Ιεράς Συνόδου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σήμερα είναι μια πάρα πολύ σημαντική μέρα για τα Γρεβενά. Είναι η μέρα μνήμης, η μέρα τιμής στους τρεις ανθρώπους, στον Αρχιερέα Εμιλιανό, στον Διάκονο και στον Απογιάτη που θυσιάστηκαν για μας, για την ελευθερία της πατρίδος μας. Για να ζούμε εμείς ελεύθεροι και να απολαμβάνουμε τα αγαθά της ελευθερίας. Θα τους θυμόμαστε πάντα και χρωστάμε πάρα πολλά σε αυτούς. Θα πρέπει όλοι μας να τους μιμηθούμε, όπως είδατε σήμερα συμμετείχαν και πάρα πολλά παιδιά. Εύχομαι του χρόνου να είμαστε ακόμα περισσότεροι. Μακεδονία, ψάχου σπίτου Αλεξάνδρου η χώρα, που έδιωξε στους βαρβαρούς και ελευθερίσε τώρα. Που έδιωξε στους βαρβαρούς και ελευθερίσε τώρα. Είσαι και θα σε λυμική στο κεφάλι για να
Παρά.